ο Γιάννης Ιωαννίδης να τα βροντίξει και να παραιτηθεί από το πόστο του. Οι λάτρεις της αεροπλοείας έχουν βρει ένα διαδικτυακό παιχνίδι που τους δίνει τη δυνατότητα να αισθάνονται όπως οι πιλότοι. Έχουν ακριβώς τις ίδιες πίστες, τις ίδιες διαδρομές και μπορούν μέσω των υπολογιστών να πετούν από τη μία χώρα στην άλλη απολαμβάνοντας ένα ξεχωριστό ταξίδι. Είναι η ώρα της απογείωσης ενός Boeing 747 από το αεροδρόμιο Ελευθέριος Βενιζέλος με κατεύθυνση τη Ρόδο. Μπορεί το αεροσκάφος μας να πετάει πάνω από το Μαρκόπουλο, αλλά ο κυβερνήτης του βρίσκεται σε ένα διαμέρισμα της Καλιθέας. Ζητάμε άδεια για τάξη. Η πτήση γίνεται με τα φτερά της φαντασίας και με τη βοήθεια της τεχνολογίας. Είναι μια κοινότητα που ασχολούμαστε, συνδεόμαστε στο διαδίκτυο όλοι μας και πετάμε μαζί. Έχουμε εικονικούς πιλότους, εικονικούς controllers, ελεκτές αέριας κυκλοφορίας, εικονικά αεροδρόμια, εικονικό καιρό, τα πάντα είναι εικονικά. Λίγα χιλιόμετρα πιο πέρα, στο Χαλάνδρι, ο κυβερνήτης Σπύρος ζητά την άδεια να πετάξει στην Κέρκυρα. Ο ελεγκτής εναέριας κυκλοφορίας από το Λονδίνο δίνει το OK. 50, heading to Kilo Rome Kilo with you. Καλησπέρα σε Squawk 7251. Το Flight Simulator, ο εξομοιωτής πτήσεων, είναι το χόμπι 1 εκατομμυρίου ανθρώπων ανά τον κόσμο. Είναι ένα συναίσθημα που αν σου αρέσει το αεροπλάνο σίγουρα θα σε κερδίσει. Και μπορεί οι πτήσεις να είναι εικονικές, οι γνώσεις όμως σε βασικά θέματα είναι πραγματικές. Προσφέρει μεγάλη ικανοποίηση σε αυτούς που πραγματικά τους αρέσει να πετάνε αλλά δεν είχαν ποτέ τη δυνατότητα αυτή. Κάθεσαι μέσα στον καναπέ του σπιτιού σου με τον λιγότερο κίνδυνο τον οποίο θα μπορούσες να έχεις και στην πραγματικότητα εξομοιώνεις αυτό το οποίο δεν μπορείς να κάνεις στην πραγματική σου ζωή. Το online πρόγραμμα εικονικών πτήσεων είναι σε τέτοιο βαθμό οργανωμένο που οι πιλότοι, οι ελεγκτές εδάφους και αέρος συνεργάζονται με την ακρίβεια μιας πραγματικής πτήσης. Τα μέλη του Flight Simulator είναι όλοι τους άνθρωποι που λατρεύουν τα αεροπλάνα και φυσικά τα ταξίδια. Ήταν κάτι το οποίο από μικρός το ήθελα, οι καταστάσεις ήταν διαφορετικές, τα πράγματα ήταν διαφορετικά, δεν μπορούσες τόσο εύκολα να γίνεις πιλότος. Το Flight Sim για μένα ήρθε και κάλυψε ένα μεγάλο κενό. Το παιχνίδι με τα υψηλά standards και τα δυνατά γραφικά χαρίζει τη μαγεία μιας πτήσης αλλά και τα τοπία όλων των περιοχών γύρω από τα πραγματικά αεροδρόμια. Όπως το Ποντικονήσι που βλέπετε λίγο πριν το διάδρομο προσγείωσης του Ιωάννης Καποδίστριας. Και φυσικά κάπου εδώ πρέπει να σας ευχαριστήσουμε που επιλέξατε εμάς για την πτήση σας. Σας ευχόμαστε καλή επιστροφή. Βατή ήταν η κλήρωση της εθνικής μας για τα προκριματικά του Μουντιάλ του 2010 που έγινε στη Νότια Αφρική. Ο Θοδωρής Γεωργαντάς θα μας πει περισσότερα. Χαμόγελα για την εθνική ομάδα, Μαρία. Όπως είπες και εσύ, η κλήρωση για την εθνική ομάδα για τα προκριματικά του Μουντιάλ του Παγκοσμίου Κυπέλλου του 2010 είναι βατή και βλέπουμε εδώ τις ομάδες τις οποίες αντιμετωπίζουμε.